Είσαι παιδί αγρότη. Είσαι παιδί εργάτη. Είσαι παιδί ψαρά. Με ποια πλευρά είστε, ρε παιδιά? Πού νομίζεις ότι ζεις? Έχεις ήλιο? Θα στον πάρουν. Θα σου κόψουν το ρεύμα για λίγα ευρώ. Έχεις παιδί? Θα φύγει μετανάστης. Δεν πήρες δάνειο? Λάθος. Κάθε παιδί χρωστάει 100 χιλιάρικα με το που γεννιέται. Γιατί? Πότε τα ξόδεψε? Σε τι? Έχεις δουλειά? Μην είσαι σίγουρος. Δεν θα έχεις για πολύ ακόμη. Είσαι υγιής? Δεν το ξέρεις. Τα διέλυσαν όλα. Όμως, μπορούμε να βγάλουμε χαμόγελο από την καταστροφή? Ναι, μπορούμε. Μπορούμε την κόλαση να την αλλάξουμε σε παράδεισο? Ναι, μπορούμε. Μπορούμε να ξαναδούμε γαλάζιο ουρανό? Τον ουρανό της ελπίδας? Μπορούμε, αρκεί να τους στείλουμε στο διάολο. Έμπορε της Σαντορίνης, τι κάνεις? Δούλεψες όλο το καλοκαίρι 14 ώρα και τι κέρδισες? Θα βγάλεις το χειμώνα με την ψυχή στο στόμα. Κλείνουν την εφορία. Πριν έτρεμες, πώς θα πληρώνεις και από πάνω? Πριν έτρεμες, τώρα θα πληρώνεις και από πάνω για να κάνεις τη δουλειά σου σε άλλο νησί. Μέχρι να έρθουν οι ιδιωτικές εταιρείες που θα εισπράττουν τους φόρους. Μέχρι να φτάσουν τα αρπακτικά. Και τότε θα νιώσεις τι είναι τρόμος. Το ταμείο σου το πλήρωσες. Το φόρο, το χαράτσι, δεν σε τσάκισαν ακόμη. Είσαι περήφανος που ανήκεις στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στη ζώνη του ευρώ? Και εσύ, εργαζόμενε, έχεις ακόμα δουλειά. Θα την έχεις για πολύ ακόμη. Πώς θα βγάλεις το μήνα? Με το δάνειο τι θα κάνεις? Σίγουρα για λεφτά φέτος για πετρέλαιο δεν υπάρχουν. Η υγεία της οικογένειας, η μόρφωση, η διασκέδαση, ένα δώρο για τους αγαπημένους σου. Πού είναι? Αξίζει τέτοιος κόπος? Αξίζει τέτοιος κόσμος για το παιδάκι σου? Άνεργε, πού είσαι? Για τα καθάρματα της Ευρώπης είσαι αόρατος. Δεν έχει σημασία η απέραντη απώλεια που νιώθεις, που είσαι αναγκασμένος να αποφεύγεις φίλους και κοινωνικές υποχρεώσεις, που τρέπεσαι να ζεις μες στη μιζέρια και να στερείσαι να μετράς και το 20 λεπτό στην τσέπη σου. Είμαστε Έλληνες, Έλληνες. Θα τους στείλουμε στον Αγύριστο. Έχουμε μια πατρίδα να σώσουμε. Δήμαρχε, είσαι ψηφισμένος πολίτης, δικός μας. Και αν έχεις κάποια λεφτά, τα αδέρφια σου, τα νύφια σου, οι φίλοι σου έχουν. Ή σε ντρέπονται και το κρύβουν. Βγες μπροστά. Παράτα τα νεοφιλελεύθερα κοράκια που πιστεύουν πως δίκαιο έχει ο ισχυρός. Και έβγα μαζί με το λαό σου, τους φίλους σου και τους συμπατριώτες σου. Οι βρικόλακες πιστεύουν πως ανταγωνιζόμαστε να φάμε ο ένας τον άλλον. Όχι. Συναγωνιστές είμαστε στον ίδιο αγώνα. Να κάνουμε το καλύτερο, καλύτερο το δώρο της φύσης που πάνω του πατάμε. Να κάνουμε καλύτερη τη ζωή μας. Είσαι παιδί αγρότη? Είσαι παιδί εργάτη? Είσαι παιδί ψαρά? Με ποια πλευρά είστε, ρε παιδιά? Παπά, γι' αυτόν μιλάω εδώ κοντά. Ο λαός σου ήταν αγωνιστής, Θεός. Έβγασε το δρόμο στις γειτονιές. Σήκωσε τον κόσμο στο ποδάρι. Άνοιξε τις εκκλησίες. Χτύπα τις καμπάνες. Αστυνόμε, τον όρκο που έδωσε στο Σύνταγμα και το λαό, στα αδέρφια σου, φρόντισε τον τόπο σου. Μη γίνεσαι όργανο του φόβου. Δεν είσαι υπάλληλος της κυβέρνησης. Δικός μας είσαι. Κρατήστε τα όπλα να υπερασπιστούμε την πατρίδα. Τη δικιά μας. Δεν υπάρχει εμφύλιος. Είμαστε όλοι από την ίδια πλευρά. Δεν χωριζόμαστε σε δεξιούς, σε αριστερούς και κεντρώους. Απομονώστε τις προδότες. Είναι λίγοι. Μη σας ξεγελάνε με λόγια, με κόλπα και με τρόμο. Είμαστε Έλληνες, Έλληνες. Έχουμε μια πατρίδα να σώσουμε. Συμπολίτες, πάρτε την κατάσταση στα χέρια σας. Αρνηθείτε να πληρώνετε όσο οι κατακτητές κρατούν τη χώρα στο χρέος. Καθήκο σας είναι να μην τους πληρώνετε. Συμπολίτες, φυτέψτε κάθε γωνιά της γης. Ανταλλάξτε προϊόντα. Χαρίστε σε όσους δεν έχουν. Φτιάξτε σχέσεις ανθρωπιάς.
Οργανωθείτε στο σύλλογο του χωριού. Πάρτε το εργατικό σωματείο στα χέρια σας. Μην το αφήνετε στους επαγγελματίες εργατοπατέρες. Αυτοί πάλι θα σας πουλήσουν όπως παλιά. Όσοι είσαστε σε κόμματα, πιέστε τους, κάντε τους τη ζωή αφόρητη. Όχι άλλη προδοσία από τα κομματόσκυλα. Είμαστε Έλληνες, Έλληνες. Έχουμε μια χώρα να σώσουμε. Ζητήστε ανεξάρτητη χώρα, μηδενισμό του χρέους, του προσωπικού, της χώρας και το παγκόσμιο. Να βάλουμε τις μηχανές ξανά από την αρχή. Σταματήστε τα αρπακτικά, τους τραπεζίτες. Σταματήστε αυτούς που παίρνουν μονοπόλιο, κομμάτι-κομμάτι τους δημόσιους οργανισμούς και εκβιάζουν το λαό. Με ποια πλευρά είστε ρε παιδιά? Ήρθε η ώρα να διαλέξετε. Καιρός να μεγαλώσετε εργάτες και να διαλέξετε. Είμαστε Έλληνες. Έλληνες, είμαστε Έλληνες, Έλληνες. Καλό αγώνα λοιπόν.